Θα χρησιμοποιήσουμε και το Vector Impedance Meter 4193α, το οποίο κάνει και αυτό περίπου την ίδια δουλειά, μάλλον μπορεί να κάνει και αυτή τη δουλειά. Και έχουμε συνδέσει το καλώδιο RG58 που κάναμε και στον έτερο. Λοιπόν, είμαστε στον ένα μεγάκυκλο και έχουμε αυτά τα στοιχεία: χωρητική συμπεριφορά και 324 ohm. Ανεβαίνουμε συχνότητα, ας πούμε 3 μεγακύκλους, βλέπουμε αυτά εδώ να πέφτει, θα πάμε περίπου στους 5. Άλλαξε και η φάση εδώ. Άλλαξε η φάση, μπράβο. Ας πάρουμε ένα σημείο στους 8. Αργεί λίγο η μέτρηση να γίνει. 17 ohm μείον 84. Και πάμε στους 9,8 που αρχίζει και πέφτει. 9,9 είναι η χαμηλότερη τιμή. Και έγινε παγωγικό. Ναι, και έγινε 9,9, επομένως συντονίζει το καλώδιο, αλλά τώρα έχουμε προσθέσει και ένα ελάχιστο μήκος στο κάθε εδώ πέρα. Υπάρχει μια μικρή διαφορά. Πάμε στους 15. Παραμένει επαγωγικό, ναι. Επαγωγικό. Στους 20. Είναι παράλληλο κειμενόμενο κύκλωμα, βλέπεις το Z πήγε 1,2 κιλόμ. Κιλόμ πήγε, σωστά. Θέλει λίγο πιο κάτω να το πετύχουμε, αλλά τώρα έχουμε μεγάλη ανάλυση. Κάτσε φαινόμενα. Μήπως είναι εδώ. Όχι. Λίγο πιο... Λίγο παραπάνω. Ναι. Ναι, στους 20. Ναι, εντάξει, μικρή διαφορά. 1300 ohm. 25. Πλησιάζουμε. 30 που το σημείο αυτό μας ενδιαφέρει. Εδώ είναι. 30,1 μας το δείχνει. Είναι 3 τέταρτα η γραμμή. Σωστά. Και πάμε στο 40 όπου ολοκληρώνεται το L. Μάλιστα. Το ίδιο ισχύει τώρα να βάλουμε και τα φορτία τα ίδια. Νομίζω δεν έχει νόημα, ναι, καταλάβανε.